Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα προσπαθήσουμε να σας δείξουμε πώς ρυθμίζουμε τις ταχύτητες πίσω και τις μπροστά. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι ένα μικρό κατσαβίδι ή σταυροκατσάβιδο. Εγώ χρησιμοποιώ ένα δοκιμαστικό. Σε όλα τα ποδήλατα, σε όλα τα ντεραγέ είναι αυτό εδώ με τα δύο γραναζάκια, περνάει η αλυσίδα. Υπάρχουν δύο χαρακτηριστικά που πρέπει να γνωρίζουμε για τη ρύθμιση. Είναι αυτό εδώ που γυρνάει, είναι ο ρυθμιστής, ο κεντρικός στην ουσία για τις μεγάλες ρυθμίσεις, και υπάρχουν και δύο βίδες μικρές, οι οποίες είναι για τις μικρορυθμίσεις. Δίπλα από αυτές τις δύο βίδες ή πάνω θα βρούμε δύο γράμματα, το H και το L. Το H που σημαίνει high είναι η ρύθμιση για τις μικρές, για τους μικρούς δίσκους, και το L είναι η μικρορύθμιση για τους μεγάλους δίσκους. Πρώτον, πρέπει να υπενθυμίσουμε ότι η σωστή θέση του ντεραγέ στους δίσκους πρέπει να είναι ακριβώς από πάνω ή ακριβώς από κάτω, πρέπει να είναι τέλος πάντων ακριβώς απέναντι από το αντίστοιχο γρανάζι. Ούτε λίγο πιο δεξιά, ούτε λίγο πιο αριστερά. Εμείς αυτό που θέλουμε είναι να αλλάζει ωραία και γλυκά η ταχύτητα. Οπότε πάμε να δούμε αν όντως είναι έτσι. Η 7η μπήκε. Η 6η βλέπουμε ότι δεν μπαίνει. Ερχόμαστε, παίρνουμε αυτό εδώ και το σφίγγουμε λίγο ώστε να ανέβει. Ωραία. Η 6η μπήκε. Συνεχίζουμε. Πέμπτη μπήκε σωστά. Τετάρτη μπήκε. Τρίτη μπήκε. Δευτέρα μπήκε. Και η πρώτη μπήκε. Τις αλλάζουμε κι άλλες μια-δυο φορές. Βλέπουμε ότι Δευτέρα δεν μπαίνει. Χαλαρώνουμε λίγο, ελάχιστα, και συνεχίζουμε. Βλέπουμε ότι μπαίνει και κάνει και κάποιο θόρυβο. Δεν είναι ακριβώς απέναντι. Ξεσφίγγουμε λίγο ακόμα. Να έρθει ακριβώς απέναντι. Θα ξανατεστάρουμε όλα από την αρχή. Να δούμε αν όντως δουλεύουν. Δευτέρα μπαίνει. Τρίτη μπαίνει. Τετάρτη μπαίνει. Πέμπτη, έκτη, εβδόμη και ογδοή. Όλες μπήκαν σωστά. Αν δούμε ότι η αλυσίδα, ότι γενικά το ντεραγέ έρχεται πιο έξω από το μικρό δίσκο, βιδώνουμε λίγο τη βίδα που λέει high με το H. Αν ανεβάζοντας τις ταχύτητες δούμε ότι η αλυσίδα και όλο το ντεραγέ πάει έξω από τον πάνω δίσκο, στο πλαστικό, τότε για να μην γίνεται αυτό, βιδώνουμε λίγο τη βίδα με το γράμμα L, το low. Για να ρυθμίσουμε τώρα τις μπροστινές ταχύτητες, πρέπει η πίσω αλυσίδα να βρίσκεται στο μεγάλο δίσκο. Οπότε να ανεβάζουμε. Ωραία. Πάμε να ρυθμίσουμε το μπροστινό. Λοιπόν, για να ρυθμίσουμε συνήθως την μπροστά, βάζουμε το μεγάλο δίσκο πίσω και το μικρό μπροστά. Κοιτάμε η από μέσα μεριά του ντεραγέ, το ντεραγέ το μπροστά είναι αυτό εδώ, να έχει απόσταση από την αλυσίδα περίπου 1 με 2 χιλιοστά. Αυτό για να μην μας φεύγει η αλυσίδα έξω από τις ταχύτητες. Επίσης υπάρχουν και εδώ δύο αντίστοιχες βίδες, όπως το πίσω, με τα γράμματα πάλι H και L, όπου το H που είναι το high αναφέρεται αυτή τη φορά στους μεγάλους δίσκους, ενώ το L που σημαίνει low αναφέρεται στους μικρούς δίσκους. Αν για κάποιο λόγο το ντεραγέ είναι πολύ μέσα, δηλαδή απέχει παραπάνω από 1-2 χιλιοστά από την αλυσίδα, βιδώνουμε αυτή τη βίδα που γράφει low και το φέρνουμε λίγο πιο κοντά να μικρύνουμε το κενό. Δεν το κολλάμε πολύ. Αν το κολλήσουμε πολύ κοντά στην αλυσίδα θα ακούγεται ο ήχος που κάνει όταν βρίσκει. Αυτό. Οπότε το ιδανικό είναι να έχει 1 με 2 χιλιοστά απόσταση. Λοιπόν, ανεβαίνουμε, προσπαθούμε να ανεβάσουμε την ταχύτητα. Αν σε περίπτωση είδαμε τώρα ότι δεν άλλαξε πολύ καλά,
Όπως και το πίσω ντεραγέ έχει ένα μοχλό που κάνουμε τις κεντρικές ρυθμίσεις. Στο κεντρικό όμως ντεραγέ των μπροστά ταχυτήτων, αυτό είναι πάνω στο τιμόνι σε όλα τα ποδήλατα. Πάμε και το ρυθμίζουμε από εκεί. Και ξαναπροσπαθούμε. Πάμε πάλι πίσω και αλλάζουμε την ταχύτητα πάλι να δούμε αν θα αλλάξει σωστά. Ωραία. Αυτή τη φορά άλλαξε σωστά. Ανεβάζουμε και τη μεγάλη. Ωραία. Μπήκε και η μεγάλη σωστά. Λοιπόν, όταν φτάσει στο μεγάλο δίσκο η αλυσίδα πρέπει να προσέξουμε και εδώ ότι η αλυσίδα με την έξω μεριά του ντεραγέ πρέπει να έχει απόσταση 1 με 2 χιλιοστά. Σε περίπτωση που δούμε ότι το κενό αυτό εδώ είναι μεγαλύτερο, ξεβιδώνουμε λίγο τη βίδα που γράφει high για να έρθει στη θέση του. Αυτά. Βγαίνουμε, κάνουμε μία βόλτα. Να δοκιμάσουμε τις ταχύτητες, γιατί και όταν έχει ζόρι η ταχύτητα αλλιώς συμπεριφέρεται το ντεραγέ. Αν δούμε ότι κάτι δεν λειτουργεί, κάνουμε τις απαραίτητες ρυθμίσεις και είμαστε έτοιμοι να βγούμε στον δρόμο.